Αν σταματήσεις τη ζάχαρη, ο καρκίνος πεθαίνει από πείνα. Η ζάχαρη τρέφει τα καρκινικά κύτταρα. Είμαι σίγουρος ότι αυτά τα έχετε ακούσει ξανά και ξανά στο διαδίκτυο και πιθανόν να έχετε ακούσει και αρκετές παραλλαγές τους. Ισχύουν. Θα σας αποδείξω σήμερα ότι αυτές οι φράσεις είναι παραπλανητικές και μπορεί να βλάψουν την υγεία σας, αν και περιέχουν ένα κόκκο αλήθειας. Ένα κόκκο αλήθειας που στα χείλη των influencers έχει γίνει ογκόληθος ψέματος. Πάμε να δούμε τι γίνεται. Όπως πάντα, όταν περιγράφω ένα μύθο, με ενδιαφέρει να μάθω από πού ξεκίνησε. Τη δεκαετία του 20, ένας πολύ σοβαρός και αξιοπρεπής επιστήμονας με το όνομα Warburg παρατήρησε ότι τα καρκινικά κύτταρα χρησιμοποιούν πολύ γλυκόζη. Η ζάχαρη που αγοράζουμε από το σούπερ μάρκετ αποτελείται από 50% γλυκόζη. Άρα στα μάτια ενός ανθρώπου που δεν έχει ασχοληθεί καθόλου με την επιστημονική έρευνα, είναι εύκολο να κάνει το άλμα λογικής. Τα καρκινικά κύτταρα τρώνε γλυκόζη, η ζάχαρη περιέχει γλυκόζη, άρα η ζάχαρη τρέφει τα καρκινικά κύτταρα, άρα η ζάχαρη προκαλεί καρκίνο. Στην επιστημονική έρευνα όμως τα πράγματα δεν είναι τόσο απλά. Όλα τα κύτταρα του οργανισμού χρησιμοποιούν γλυκόζη. Η γλυκόζη και τα λιπαρά είναι η συντριπτική πλειοψηφία των ενεργειακών υποστρωμάτων που χρησιμοποιούν όλα τα κύτταρα του οργανισμού. Κάποιοι ιστοί χρησιμοποιούν σχεδόν αποκλειστικά γλυκόζη, όπως ο εγκέφαλος και το ανοσοποιητικό σύστημα, ενώ κάποιοι ιστοί χρησιμοποιούν σχεδόν αποκλειστικά λίπος, όπως ο μυϊκός ιστός σε κατάσταση ηρεμίας ή χαμηλής έντασης σε ένα άτομο με καλό μεταβολισμό. Η γλυκόζη είναι ένα από τα σημαντικότερα μόρια για παραγωγή ενέργειας μέσα στο σώμα μας. Είναι τόσο σημαντική που κάθε κύτταρο έχει την ικανότητα να παράγει γλυκόζη από αρκετές άλλες ουσίες, ενώ το σηκώτη ασχολείται σοβαρά με την επάρκεια της γλυκόζης στην κυκλοφορία. Αυτός είναι και ο λόγος που μπορούμε να αντέξουμε πολλές ώρες χωρίς φαγητό. Ακόμα και μέρες και εβδομάδες και μήνες. Με μετρήσεις σε άτομα που κάνουν απόλυτη νηστεία, έχει αποδειχθεί ότι το ζάχαρο μένει μέσα στα φυσιολογικά όρια ακόμα και όταν το άτομο έχει να φάει πολλές μέρες ή ακόμα και εβδομάδες. Η ζάχαρη δεν είναι καρκινογόνος ουσία. Για να καταλάβουμε τι σημαίνει αυτό, ας δούμε ένα παράδειγμα μιας καρκινογόνους ουσίας. Ο άνθρωπος κάπνιζε για μερικές δεκαετίες μέχρι να αρχίζουν να εμφανίζονται οι πρώτες μελέτες που υποστήριξαν ότι το κάπνισμα προκαλεί καρκίνο. Στο παρακάτω διάγραμμα βλέπετε πως υπάρχει συσχέτιση ανάμεσα στο κάπνισμα και στην πιθανότητα εμφάνισης καρκίνου του πνεύμονα. Η συσχέτιση αυτή ήταν τόσο ισχυρή που αυτό ήταν αρκετό για να σημάνει συναγερμό και να ξεκινήσουμε μια μακροχρόνια προσπάθεια να πείσουμε τους ανθρώπους να μην καπνίσουν. Που έχει πάει αρκετά καλά και όπως βλέπετε από αυτό το διάγραμμα, στα επόμενα χρόνια το κάπνισμα μειώθηκε και μαζί μειώθηκε και ο καρκίνος του πνεύμονα. Αυτό σημαίνει καρκινογόνος ουσία ή ουσίες, γιατί ο καπνός του τσιγάρου περιέχει αρκετές καρκινογόνες ουσίες. Στο παρακάτω διάγραμμα βλέπουμε την κατανάλωση ζάχαρης και άλλων γλυκαντικών και δίπλα το τυποποιημένο κατά ηλικία ποσοστό επίπτωσης καρκίνου. Είναι ξεκάθαρο ότι ενώ η κατανάλωση ζάχαρης αυξάνεται, η πιθανότητα εμφάνισης καρκίνου μειώνεται. Δεν βλέπουμε δηλαδή αυτό που βλέπαμε πριν σε σχέση με το κάπνισμα. Με λίγα λόγια, η ζάχαρη δεν προκαλεί άμεσα καρκίνο. Δεν υπάρχει κανένας βιοχημικός διάδρομος που να υποστηρίζει ή να υπονοεί κάτι τέτοιο. Η ζάχαρη δεν είναι καρκινογόνος ουσία με την κλασική έννοια του όρου, όπως για παράδειγμα το κάπνισμα, ο αμίαντος και το αλκοόλ. Υπάρχει όμως αλήθεια σε αυτό το μύθο και θέλω όχι απλά να την πω, θέλω να την τονίσω κιόλας. Ο καρκίνος είναι μια πολυπαραγοντική πάθηση που συνήθως προκαλείται από μια σειρά από παράγοντες που συνυπάρχουν στο ίδιο άτομο. Σύμφωνα με τις μελέτες, ο σημαντικότερος παράγοντας που προκαλεί τους καρκίνους που μπορούν να προληφθούν είναι το κάπνισμα. Ο δεύτερος σημαντικότερος είναι το αυξημένο βάρος. Είναι σημαντικότερος από το αλκοόλ, τα επεξεργασμένα κρεατικά, τη μόλυνση του περιβάλλοντος και την απουσία άσκησης. Μάλιστα, είναι πιο σημαντικός και από όλα αυτά μαζί. Και εδώ αρχίζει να φαίνεται ο κόκκος αλήθειας σε αυτό τον ογκόληθο μύθο που διαδίδεται στα social. Η ζάχαρη αυξάνει την πιθανότητα να πάσχει κάποιος από αυξημένο βάρος.
Η ζάχαρη είναι μια τροφή η οποία είναι πολύ πλούσια σε θερμίδες και φτωχή στα δύο σημαντικότερα πράγματα που ενισχύουν τον κορεσμό, τις πρωτεΐνες και τις φυτικές ίνες. Για την ακρίβεια, η ζάχαρη δεν περιέχει καθόλου πρωτεΐνες και καθόλου φυτικές ίνες. Ταυτόχρονα, επάγει την παραγωγή της ινσουλίνης, μιας ορμόνης που οδηγεί σε αυξημένο βάρος. Το αυξημένο βάρος είναι συνδεδεμένο με πολλούς καρκίνους. Τον καρκίνο του μαστού, τον καρκίνο του εντέρου, τον καρκίνο του παγκρέατος, τον καρκίνο της μήτρας, του ισοφάγου, του ύπατος, των νεφρών, της σχολής, των οθικών, του θυροειδούς, του στομάχου, ακόμα και το μυϊκύωμα και το μυέλωμα. Αυτή είναι η πιο συχνή καρκίνη που σχετίζονται με αυξημένο βάρος. Η κατανάλωση ζάχαρης, αν οδηγήσει σε αυξημένο βάρος, έχει ως αποτέλεσμα την αύξηση της πιθανότητας εμφάνισης πολλών μορφών καρκίνου. Η κατανάλωση ζάχαρης οδηγεί σε αντίσταση στην ινσουλίνη, φλεγμονή και αυξημένα επίπεδα IGF-1. Μια σειρά από παράγοντες που δημιουργούν ένα περιβάλλον που ευνοεί την ανάπτυξη του καρκίνου. Η σχέση λοιπόν της ζάχαρης με τον καρκίνο είναι έμμεση και όχι άμεση. Αυτός είναι ο λόγος που οι κοινοφελείς οργανισμοί που χρηματοδοτούν και στηρίζουν την έρευνα για τον καρκίνο παγκοσμίως, όπως το American Cancer Society και το Cancer Research UK, τονίζουν στις ιστοσελίδες τους ότι η ζάχαρη δεν προκαλεί καρκίνο. Όπως τονίζουν επίσης τη σημασία του φυσιολογικού βάρους και της καλής μεταβολικής υγείας. Στην αρχή του βίντεο όμως είπα και κάτι που μπορεί μέχρι τώρα να έχετε ξεχάσει. Είπα ότι ο μύθος, εκτός από αβάσιμος, είναι και επικίνδυνος. Είπα ότι μπορεί να βλάψει. Γιατί? Αν και ο περιορισμός της ζάχαρης είναι μια καλή ιδέα σχεδόν για όλους μας, υπάρχουν άνθρωποι που πείθονται ότι αυτό είναι το μόνο που χρειάζονται για να ακολουθήσουν μια σωστή διατροφή. Το αποτέλεσμα είναι να ακολουθούν κακές διατροφές χωρίς καθόλου πρόσθετη ζάχαρη και να έχουν την αίσθηση ότι ακολουθούν μια υγιεινή και ισορροπημένη διατροφή. Μπορεί να αποφεύγουν τη ζάχαρη και να καταναλώσουν υπερβολικές ποσότητες από αλάτι, ανθυγιεινά λιπαρά και επεξεργασμένα τρόφιμα χωρίς ζάχαρη. Να ακολουθούν δηλαδή μια πολύ κακή διατροφή χωρίς ζάχαρη. Συχνά να κουνάνε και το δάχτυλο σε οποιονδήποτε τρώει ζάχαρη. Ένα άλλο πρόβλημα που μπορεί να προκληθεί από την αναπαραγωγή αυτών των μύθων στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης είναι οι ενοχές που προκαλούν σε ανθρώπους που πάσχουν από καρκίνο. Μπορεί κάποιοι συνάνθρωποι μας που πάσχουν από καρκίνο να πιστέψουν ότι φταίνε οι ίδιοι που πάσχουν από καρκίνο γιατί έτρωγαν ζάχαρη. Να πιστέψουν ότι αν δεν έτρωγαν δεν θα είχαν κανένα πρόβλημα. Και αυτό είναι πολύ μακριά από την αλήθεια. Ο καρκίνος είναι μια πολυπαραγωγική πάθηση και οι υπεραπλουστεύσεις τύπου η ζάχαρη προκαλεί καρκίνο μόνο βλάπτουν. Ειδικά τους πάσχοντες που πρέπει να βρουν το κουράγιο να αντιμετωπίσουν μια σκληρή διάγνωση και ίσως και μια ακόμα σκληρότερη θεραπεία. Θέλω να θυμάστε πάντα ότι η σωστή διατροφή είναι μια πολύπλοκη διαδικασία και τσιτάτα και ατάκες δεν χωράνε στην επιστήμη της. Η ιδανική διατροφή για τον καθένα είναι εξατομικευμένη και πρέπει όλοι, είτε μόνοι μας είτε με τη βοήθεια κάποιου ειδικού, να βρούμε την ιδανική διατροφή που προστατεύει την υγεία μας και να κάνουμε δώρο σε αυτούς που αγαπάμε τον καλύτερο δυνατό εαυτό μας. Αν θέλετε να σας βοηθήσω να βρείτε την ιδανική διατροφή για εσάς, για να έχετε το ιδανικό βάρος και την καλύτερη μεταβολική υγεία, για να μπορείτε να απολαύσετε τη ζωή όπως σας αξίζει, τότε καλέστε στο 210 26 28 639 για να συνεργαστούμε και να βρούμε την ιδανική διατροφή για σας. Θα χαρώ πολύ να σας βοηθήσω. Αν αυτό το βίντεο σας φάνηκε ενδιαφέρον, είμαι σίγουρος ότι θα σας φανεί πολύ ενδιαφέρον και το βίντεο που εμφανίζεται αυτή τη στιγμή στα δεξιά μου, που απομυθοποιώ μια σειρά από μύθους σε σχέση με τη χολυστερίνη. Πρόκειται για ένα βίντεο που έχει κάνει πολύ μεγάλη επιτυχία στο διαδίκτυο και θα σας αλλάξει πραγματικά την οπτική σε σχέση με τη χολυστερίνη. Αν τα βίντεο που δημοσιεύω σας φαίνονται ενδιαφέροντα και χρήσιμα, τότε έχω ανάγκη τη βοήθειά σας. Πατώντας μου αρέσει και κοινοποιώντας το βίντεο με βοηθάτε πάρα πολύ. Κάτι τέτοιο θα πάρει ελάχιστο από το χρόνο σας και θα με βοηθήσει. Σας ευχαριστώ πολύ.